κλίμα κατάνοιξη πραγματοποιήθηκε η περιφορά και η συνάντηση επιταφείων στην κεντρική πλατεία της Κορίνθου Παναγή Τσαλδάρη. Μετά από 2 χρόνια μη τέλεση τη συνάντηση των επιταφείων λόγω πανδημίας, οι πιστοί κατέκλεισαν την πλατεία. Συγκατάβασιν δοξάζουσε την σύ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ανυμνούμεν λόγε σε τον πάντων αιών, τον Πατρί και το Αγίο σου Πνεύματι, και δοξάζομεν την Θείαν σου ταφήν. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μακαρίζομεν σε Θεοτό και αγνή, και τιμόμεν την ταφήν την τρίμερον του Υιού σου και Θεού ημών πιστός. Αξίον εστι μεγαλύνην σε τον ζωοδότην, τον εν το σταυρό τας χείρας εκτείναντα και συντρίψαντα το κράτος του εχθρού. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ανάρχε Θεέ, συναηδίε λόγε και πνεύμα, σκύπτρα των ανάκτων κρατέωσον, και ειρήνην δοσίμην ως αγαθός. Νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παρθένε, παύσον εκκλησίας τα σκάνδαλα, και ειρήνευσον αυτήν ως αγαθή.